Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Οι νέοι και οι νέες αξιωματικοί απόφοιτοι της Στρατιωτικής Σχολής Αξιωματικών Σωμάτων ορκίστηκαν και σύντομα θα αποδοθούν σε επιτελεία, μονάδες, στα πολεμικά πλοία και στις πτέρυγες μάχης. Πρόκειται για αξιωματικούς του Στρατού Ξηράς, του Πολεμικού Ναυτικού, της Πολεμικής Αεροπορίας και του Κοινού Σώματος Στρατολογικού Στρατιωτικών και Νομικών Συμβούλων. 67 είναι οι φετινοί απόφοιτοι της Στρατιωτικής Σχολής Αξιωματικών Σωμάτων της ΣΑΣ και έδωσαν διπλό όρκο ως αξιωματικοί και ως επιστήμονες. Του παραδίδω την πολεμική σημαία της σχολής. Ο κύκλος σπουδών τους ολοκληρώθηκε τόσο στη ΣΑΣ που τους δίδαξε τις στρατιωτικές αρετές, όσο και στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης για την σπουδή της επιστήμης, την οποία θα υπηρετούν στο εξής. Να φυλάτω πίστην στην πατρίδα. Να φυλάτω πίστην στην πατρίδα. Ποτέ μην ξεχάσετε την οφειλή σας προς τον ελληνικό λαό, ο οποίος σας διέθεσε τα μέσα για τη φοιτησή σας στη σχολή και στο πανεπιστήμιο, ώστε να την ανταποδώσετε με την προσφορά σας στην πατρίδα. Εδώ βρίσκονται όλες οι ειδικότητες του υγειονομικού σώματος, η ειδικότητα του ψυχολόγου, η οικονομική επιστήμη και το νομικό σώμα. Δανιηλίδου Αναστασία. Θα κατευθυνθούμε τις πρώτες μέρες στο Ναυτικό Νοσοκομείο Αθηνών, ώστε να εξασκηθούμε πρακτικώς στις αντίστοιχες κλινικές και στη συνέχεια, στο επόμενο χρόνο, θα υπηρετήσουμε ως ιατροί κάποιου πολεμικού πλοίου. Αφενός επανδρώνουν τις μονάδες στρατολογίας, τις στρατολογικές υπηρεσίες, όπου ασχολούνται με την κατάταξη των στρατευσίμων οπλιτών και αφετέρου λειτουργούν ως νομικοί σύμβουλοι των γενικών επιτελείων και των μείζωνων σχηματισμών των ενόπλων δυνάμεων. Με ένα μπουκέτο λουλούδια, δάκρυα χαράς και μια ζεστή αγκαλιά, οι γονείς τους ήταν κοντά τους. Όπως κάθε δρόμος, κάθε αγώνας έχει τα δικά του εμπόδια και τις δικές του δυσκολίες. Σίγουρα όμως πιστεύω πως ο Θεός μέσα από αυτό μας βοήθησε να βγούμε πιο δυνατοί, ώστε να φανούμε αντάξιοι απέναντι στο ελληνικό έθνος. Είμαστε αναπόσπαστο κομμάτι πλέον και τα στρατιωτικά νοσοκομεία είναι πολύ εξελιγμένα και είναι καινούρια και προσφέρουν πολλές υπηρεσίες και γιατροί, όχι μόνο στα νοσοκομεία αλλά και στις πτέρυγες μάχης. Μαζί και αλλοδαποί σπουδαστές από Βοσνία, Ερζεγοβίνη και Ιορδανία, καθώς και μία αξιωματικός του νομικού σώματος από την Κύπρο. Ήταν πολύ όμορφα, με αγκάλιασαν όλοι, τους ένιωσα η οικογένειά μου, ένιωθα σαν να είμαι στη χώρα μου κι εγώ. Έκανα φιλίες που θα μείνουν αξέχαστες. Την απονομή των ξυφών στους νέους και τις νέες αξιωματικούς έκανε ο διοικητής του Τρίτου Σώματος και NRDC Greece, αντιστράτηγος Αναστάσιος Πανός. Να έχετε αξίες στη ζωή σας, έτσι, και μην ξεχάσετε ποτέ το διπλό σας ρόλο που έχετε. Είστε και αξιωματικοί και επιστήμονες. Εύχομαι μια καλή πορεία. Η υγεία πάνω απ' όλα. Την τελετή ορκομοσίας τίμησαν εκπρόσωποι της Πριτανίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, καθώς και της περιφέρειας και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Καλή σταδιοδρομία!